de ce couple, comme le disait le professeur Mark Umpisch, de ce couple corps et esprit. Και αυτό το ιστορικό ζευγάρι, όπως έλεγε ο Μάρκ Umpisch, ο καθηγητής Μάρκ Umpisch, αυτό το ζευγάρι που ζει τόσα χρόνια σώμα και ψυχή. Et j'ai encore une fois appris ce soir quelque chose de vous. Και θέλω να σας πω κάτι ακόμα αυτό το βράδυ. J'ai été bien évidemment touché par cette mémoire que nous appelons la mémoire, la mémorisation spontanée. Συγκινήθηκα με αυτή τη μνήμη, την άμεση μνήμη. En considérant effectivement que le corps n'est pas simplement un corps, mais quelque chose de vivant. Θεωρώντας ότι το σώμα δεν είναι απλά ένα σώμα, αλλά κάτι ζωντανό. Et qui stocke tous nos souvenirs, toute notre mémoire. Και που συγκεντρώνει, στοκάρει όλες μας τις μνήμες και όλες μας τις θύμησες. Et quand ce corps rencontre une main chaleureuse, une main qui écoute l'autre, και όταν αυτό το σώμα συναντήσει ένα χέρι που ακουμπάει απάνω του, που το ακούει το ίδιο το σώμα, et qui répond à la demande du corps de la personne, και απαντάει ακριβώς αυτό το αίτημα του ατόμου, ce corps nous confie alors des secrets. Αυτό το σώμα λοιπόν σας εμπιστεύεται τα μυστικά του. Ou des choses que l'on croyait avoir mis de côté. Για τα πράγματα που έχουμε ζήσει από διάφορες μεριές. Alors je voudrais, mais je serai assez bref parce que ce qui m'intéresse, c'est évidemment d'interagir avec vous. Θα πω mερικά λόγια, αλλά το κύριο μέλημά μου είναι να έχω ερωτήσεις, απαντήσεις, να συνομιλήσουμε δηλαδή. Mais simplement brosser quelques petits éléments pour que nous ayons un référentiel de discussion tout à l'heure. Θέλω μόνο να σας δώσω μερικά στοιχεία ώστε να είναι τα σημεία αναφοράς αυτής της κουβέντας. Alors quand j'étais jeune, il y a à peu près 30 ans, όταν ήμουνα νέος, πριν 30 χρόνια, j'ai commencé ma carrière professionnelle ξεκίνησα την επαγγελματική μου καριέρα à travers donc la physiothérapie, la kinésithérapie, μέσα από την φυσικοθεραπεία και την κινησιοθεραπεία, l'ostéopathie, την οστεοπαθητική, la fasciathérapie, την φάσια θεραπεία, donc à travers donc un toucher manuel. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, με μία χειραγωγή, με μία διαχειρός θεραπεία. Et l'interlocuteur que j'avais sous les mains était évidemment le corps. Και ο συνομιλητής που είχα στα χέρια μου ήταν βέβαια το σώμα. Donc pendant 10 ans, j'ai écouté un corps. Έτσι λοιπόν, για 10 περίπου χρόνια άκουσα το σώμα. J'ai touché le corps. Άγγιξα το σώμα. Il m'a touché. Με άγγιξε μέσα μου. On a dialogué ensemble. Μιλήσαμε μαζί. Et un corps n'est pas un corps objet, pour reprendre une terminologie. Και για να μιλήσουμε με τα λόγια της μεθόδου, το σώμα δεν είναι ένα σώμα αντικείμενο. Le corps appartient à une personne. Το σώμα ανήκει σε ένα άτομο. Je dirais même, le corps est la personne. Θα έλεγα μάλιστα ότι το σώμα είναι αυτό το ίδιο το άτομο. À force de voir des témoignages très profonds et des remémorations spontanées qui se passaient au contact du toucher, έχοντας στα χέρια μου τα αποτελέσματα αυτής της θεραπείας και τις μνήμες που αναδύονταν από το σώμα, je me suis dit à ce moment-là, tu ne touches pas seulement un corps. Είπα μέσα μου εκείνη τη στιγμή, δεν ακουμπάς απλά και μόνο ένα σώμα, Tu touches la personne. ακουμπάς τον ίδιο τον άνθρωπο. Et tu as une réelle influence sur le psychisme de la Και personne. έχεις μία πραγματική δράση πάνω στον ψυχισμό του. La main déclenche des réactions qui sont fortes, émotionnellement et psychiquement. Το χέρι κάνει να αναδύονται συναισθήματα πάρα πολύ δυνατά και πάρα πολύ καινούρια. À l'époque, je me suis dit,
il me faut me former à la psychologie. Είπα λοιπόν εκείνη την εποχή πρέπει να εκπαιδευτώ στην ψυχολογία. Pour prendre en charge ces réactions. Για να μπορέσω να αντιμετωπίσω αυτές τις αντιδράσεις. Donc, je me suis engagé dans des études universitaires. Έτσι λοιπόν, ξεκίνησα μια δεύτερη περίοδο πανεπιστημιακής σπουδών. Et j'ai été très étonné de voir que dans le monde de la psychologie, dans l'enseignement de la Και psychologie, εξεπλάγει όταν στον κόσμο αυτόν της ψυχολογίας στον πανεπιστημιακό, le corps est complètement absent de το l'enseignement. σώμα λείπει από αυτή την ιστορία. On ne parle peu du corps. Μιλάμε πάρα πολύ λίγο για το σώμα. Alors j'étais formé d'un côté à la physiothérapie où on ne parle pas de la psychologie ni Έτσι du λοιπόν, psychisme. οι γνώσεις μου οι παλιές της φυσικοθεραπείας, στις οποίες δεν μιλάει κανείς καθόλου για την ψυχολογία του ανθρώπου, Et j'étais formé à la psychologie où on ne parle pas du corps. και μετά εκπαιδεύτηκα στην ψυχολογία όπου δεν μιλάνε καθόλου για το σώμα. J'ai trouvé cette situation pas très normale, Βρήκα λοιπόν αυτή την κατάσταση καθόλου φυσιολογική. car s'il est vrai, comme le dit Descartes de manière très belle, Γιατί όπως το λέει και ο Ντεκάρτ με έναν τρόπο πάρα πολύ ωραίο, que nous sommes deux identités distinctes, είμαστε δύο ταυτότητες τελείως διαφορετικές. d'un côté le corps et de l'autre côté le psychisme. Από τη μία μεριά το σώμα και από την άλλη μεριά ο ψυχισμός. Autrement dit, je suis autant mon corps que je suis ma pensée. Είμαι εξίσου το σώμα μου καθώς και η σκέψη μου. Il est clair que les deux s'inter-influencent, s'entrelacent. Αλλά είναι πάρα πολύ σωστό ότι τα δύο αυτά πράγματα συναντώνται και εμπλέκονται. Et je ne comprends pas pourquoi, dans les études de psychologie, Και δεν καταλαβαίνω γιατί στις σπουδές της ψυχολογίας on ignore ce phénomène. αγνοούν αυτό το φαινόμενο. Il me semble que pour traiter la personne, il faut envisager les deux dimensions. Πιστεύω ότι για να θεραπεύσω ένα άτομο πρέπει να αντιμετωπίσω αυτές τις δύο του διαστάσεις συγχρόνως. Et ce caractère dualiste entre le corps et l'esprit persiste encore. Και αυτός ο διαδισμός μεταξύ σώματος και ψυχής ανθίσταται ακόμα. Il y a encore dans certains pays, je ne sais pas si cela est le cas en Grèce, Υπάρχει σε διάφορα κράτη ακόμα και δεν ξέρω αν είναι η περίπτωση και της Ελλάδος, où le psychologue n'a pas le droit de toucher un corps. όπου ο ψυχολόγος δεν έχει το δικαίωμα να ακουμπήσει το σώμα. Comment peut-on prendre alors la personne dans sa totalité? Πώς λοιπόν να αντιμετωπίσουμε το άτομο στη συνολικότητά του? Comment peut-on accompagner un processus de transformation? Πώς μπορούμε να συνοδέψουμε μια διαδικασία αλλαγής? Dès que j'ai été nommé professeur en psychopédagogie, Όταν ονομάστηκα καθηγητής στην έδρα της σωματοψυχοπαιδαγωγικής, je dirais que mon premier geste a été de créer une formation universitaire το πρώτο μου μέλημα ήταν να οργανώσω μία εκπαίδευση πανεπιστημιακή où on alliait à la fois une connaissance du corps et de l'esprit. όπου για πρώτη φορά ενώναμε τη γνώση σώματος και τη γνώση της ψυχής. Où on prenait à la fois en compte όπου, les réactions du corps sur le psychisme et les réactions du psychisme sur le corps. όπου για πρώτη φορά αναφερόμαστε στη δράση που είχε το σώμα στον ψυχισμό και αντίθετα ο ψυχισμός στο σώμα. Cela a donné le nom compliqué Αυτό είναι που έδωσε το δύσκολο όνομα somato-psychopédagogie. της σωματοψυχοπαιδαγωγικής. C'était un souhait profond Ήτανε μία ελπίδα βαθιά d'introduire dans la formation universitaire να μπορέσουμε μέσα από την πανεπιστημιακή εκπαίδευση une profession να οργανώσουμε ένα επάγγελμα qui soit en même temps un expert du corps et un expert κατά την de la οποία gestion du οι psychisme. ειδικοί, οι άνθρωποι, οι θεραπευτές θα ήταν την ίδια στιγμή εξπέρ του σώματος αλλά και της ψυχής. Alors ce livre, Le Moi Renouvelé, n'est pas né comme ça, simplement d'une clinique, d'une expérience clinique. Έτσι λοιπόν αυτό το βιβλίο
δεν προήλθε και μόνο από την κλινική έρευνα. Il est né de résultats de recherche dans le laboratoire que je coordonne à l'Université moderne de Lisbonne. Την έρευνα στο ερευνητικό μας εργαστήριο που βρίσκεται στην Λισαβόνα μέσα στο Πανεπιστήμιο. Donc je serai assez bref Θα είμαι σύντομος pour permettre une discussion. για να επιτρέψουμε μια συνομιλία. La première chose que j'ai donc étudiée avec mon équipe dans ce laboratoire, Το πρώτο πράγμα λοιπόν που δούλεψα, που ερεύνησα στο εργαστήρι μου, est de comprendre un peu mieux le lien entre le corps et le psychisme. μαζί με την ομάδα μου, είναι να μπορέσουμε να κατανοήσουμε λίγο καλύτερα τη σχέση σώματος-ψυχής. Il est coutume de penser que quand le corps va mal, c'est à cause du psychisme. Είναι συνηθές ότι όταν ένα σώμα δεν πάει καλά, φταίει ο ψυχισμός του. On appelle cela la pathologie psychosomatique. Είναι αυτό που ονομάζουμε παθολογία ψυχοσωματική. Le préfixe psycho est avant le soma. Και επομένως η λέξη ψυχό είναι πριν το σώμα. Bien, mais mon expérience de thérapeute manuel Η εμπειρία μου όμως του θεραπευτή, του διαχειρός, m'a permis également de dégager que lorsque la personne n'est pas bien dans son corps, son psychisme s'en trouve altéré. μου υπέδειξε ότι ένα άτομο όταν δεν είναι καλά μέσα στο σώμα του, αυτό επηρεάζει πολύ τον ψυχισμό του. Dans ce cas-là, il s'agit de maladies somato-psychiques, Και τότε μπορούμε να μιλάμε για παθολογίες σωματοψυχικές. puisque l'élément causal vient du corps et non pas du psychisme. Γιατί η βασική προϋπόθεση είναι το σώμα, από εκεί προέρχεται δηλαδή το πρόβλημα στον ψυχισμό. En réalité, les deux vont de pair. Έτσι κι αλλιώς στην πραγματικότητα τα δύο πράγματα αυτά πάνε μαζί. Dès que le corps ne va pas bien, le psychisme ne va pas bien, simultanément. Αν το σώμα δεν πάει καλά, αυτόματα εκείνη τη στιγμή δεν πάει καλά και ο ψυχισμός. Et inversement. Και ανάποδα. En réalité, ce n'est pas le corps qui est très important. Στην πραγματικότητα δεν είναι το σώμα που είναι το πιο σημαντικό. Ce qui fait le lien entre le corps et le psychisme Αλλά είναι αυτό που ενώνει το σώμα με την ψυχή. est la relation que la personne instaure avec son corps. Και η σχέση την οποία φτιάχνει, οργανώνει ο άνθρωπος μεταξύ σώματος και ψυχής. C'est quel est le rapport qu'une personne a avec son corps. Ποια είναι η σχέση που έχει ο κάθε άνθρωπος με το σώμα του. Et c'est le rapport, la relation qui est éducable. Και είναι η σχέση, η επικοινωνία, αυτά τα δύο πράγματα είναι που εκπαιδεύονται. Donc il y a bien une éducabilité du rapport au corps. Έχει λοιπόν μία δυνατότητα εκπαίδευσης ως προς τη σχέση του με το σώμα. Et puisqu'il y a une éducabilité, il y a donc bien une pédagogie, un apprentissage. Και αφού αυτό μπορεί να γίνει, αυτή η διαπαιδαγώγηση να γίνει, τότε εκπαιδεύεται το σώμα. Qui permet à une personne d'être plus présente à elle-même à travers son corps. Πράγμα που βοηθάει το άτομο να έχει παρουσία σε αυτό που συμβαίνει μέσα στο σώμα του. Vous venez de comprendre maintenant pourquoi j'ai ajouté le mot pédagogie. Έρχεστε λοιπόν να καταλάβετε τώρα γιατί προσέθεσα στις δύο προηγούμενες λέξεις τη λέξη παιδαγωγική. Donc on a étudié comment la personne, dans notre laboratoire, quel était le degré de présence au corps qu'une personne entretenait avec elle-même. Και ακριβώς αυτό ερευνήσαμε μέσα στο εργαστήρι μας, ποιο είναι το επίπεδο επικοινωνίας με το σώμα μας. Et il est clair, d'un point de vue de résultat, qu'il y a des personnes qui ont une capacité à être plus présentes à leur corps que d'autres personnes. Και οι έρευνές μας απέδειξαν ότι άλλα άτομα έχουν περισσότερες δυνατότητες στην επαφή με το σώμα από άλλα. Comme certaines personnes sont plus douées